όπως σχολιάζει η κυβέρνηση, την χθεσινή τοποθέτηση του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, Γιάννη Στόλτεμπεργκ. Μονοψήφια ύφεση προβλέπει για το 2020 ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Η αποκεντρωμένη δίκηση ακύρωσε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Κεντρικής Κερκυράς και Διαποντίων Ίσων. Πώς θα κινηθεί η Δημοτική Αρχή. Νέα κινητοποίηση πραγματοποιήθηκε σήμερα το Συνδικάτο Ξενοδοχείων Υπαλλήλων και Επισητισμού Τουρισμού. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι βράδυ Παρασκευής, είναι 4 του μηνός Σεπτεμβρίου και είμαστε μαζί και απόψε εδώ στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Start για να καταγράψουμε και απόψε τα βασικά δεδομένα της ειδησιογραφίας και σε κεντρικό και σε τοπικό επίπεδο. Μια ειδησιογραφία η οποία είναι γεμάτη στην χώρα μας αλλά και στην Ευρώπη από τις εξελίξεις της στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, από την όποια προσπάθεια συζήτησης. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι έχουμε σε εξέλιξη μια σειρά από διπλωματικές πρωτοβουλίες. Με την Τουρκία καλά να κρατάει τα πλοία της σε περιοχές που οριοθετούνται και ως ελληνική υφαλοκρηπίδα και με μια Ελλάδα η οποία λέει να αποσυρθούν τα πλοία για να γίνει διάλογος, αλλά όχι χωρίς πλαίσιο. Θα δούμε τα δεδομένα του κορονοϊού και φυσικά θα δούμε και πολλά θέματα από τον χώρο της τοπικής μας πραγματικότητας που και αυτή έχει ενδιαφέρον. Είναι θέματα της ζωής και της καθημερινότητας, τα οποία κάποια από αυτά είδατε στους τίτλους ειδήσεων. Πάμε να ξεκινήσουμε από τα ελληνοτουρκικά. Η πρωτοβουλία του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, του κ. Στόλτεμπεργκ, και κυρίως η σπουδή των ανακοινώσεων, ότι ξεκινάει διάλογος τεχνικών κλιμακίων ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη συζήτηση, γιατί η Ελλάδα έσπευσε να πει ότι έτρεξε ο κ. Στόλτεμπεργκ. Πάμε να το δούμε. Η Τουρκία αναμένει από την Ελλάδα να στηρίξει την πρωτοβουλία του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ για έναρξη στρατιωτικών τεχνικών διαπραγματεύσεων μεταξύ των δύο πλευρών, αναφέρει το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών σε ανακοίνωσή του, προσθέτοντας η Τουρκία είναι έτοιμη για διάλογο με την Ελλάδα χωρίς προϋποθέσεις για την επίλυση όλων των ζητημάτων μεταξύ των δύο χωρών. Στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ ανέλαβε μια πρωτοβουλία για τη μείωση της έντασης στην Ανατολική Μεσόγειο και για την πρόληψη ανεπιθύμητων ατυχημάτων στη θάλασσα και τον αέρα. Στην ανακοίνωσή της, η Τουρκία αναφέρει πως όπως είχε ανακοινώσει σήμερα ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, αυτή η πρωτοβουλία, η οποία στηρίζεται και από τις χώρες μας, στοχεύει στην έναρξη στρατιωτικών τεχνικών διαπραγματεύσεων μεταξύ των δύο χωρών εντός του ΝΑΤΟ. Αυτές οι διαπραγματεύσεις που επικεντρώνονται στην αποκλιμάκωση της έντασης και όχι στην επίλυση των διμερών ζητημάτων της Ελλάδας με την Τουρκία, στην ουσία σχετίζονται με τις διευθετήσεις που είχαν γίνει προηγουμένως μεταξύ σε διμερές επίπεδο μεταξύ των στρατιωτικών αρχών και των δύο πλευρών. Αναμένουμε από την Ελλάδα να στηρίξει αυτή την πρωτοβουλία του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, προσθέτει στην ανακοίνωση. Τέλος, αναφέρεται ότι από την άλλη θα θέλαμε αυτήν την ευκαιρία να υπενθυμίσουμε για άλλη μια φορά ότι η χώρα μας είναι έτοιμη για διάλογο χωρίς προϋποθέσεις για την επίλυση όλων των ζητημάτων μεταξύ της χώρας μας και της Ελλάδας, προκειμένου να βρεθούν μόνιμες λύσεις σύμφωνες με το δίκαιο και την δικαίωση στο πλαίσιο του διεθνές δικαίου. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, στην αγωνία του να μετακινήσει το επίκεντρο της συζήτησης από την παράνομη συμπεριφορά της Τουρκίας, βάφτισε ως συνομιλίες μια πρόταση του ΝΑΤΟ σε τεχνικό επίπεδο για τη μείωση της έντασης που προκαλεί η ίδια η Τουρκία στην περιοχή της Μεσογείου, τονίζουν διπλωματικές πηγές, σχολιάζοντας σημερινές σχετικές δηλώσεις του Μελβούτ Σαβούσογλου. Ευχής έργο θα ήταν να επιδείκνει τον ίδιο ενθουσιασμό και για το πολιτικό διακύβευμα που είναι ανάγκη τερματισμού των τουρκικών προκλητικών ενεργειών και απόσταση του όρους ΡΕΙΣ και των τουρκικών πλοίων από την ελληνική φαλοκρηπίδα. Επίσης, από την πλευρά της Ελλάδα, κάνει σαφές πως είναι πάντοτε ανοιχτή σε διάλογο με την Τουρκία με όρους αναφορά στο διεθνές δίκαιο και όχι την απόπειρα επιβολής τελεσμένων. Είναι κρίμα που η Τουρκία αρνείται πεισματικά να το κατανοήσει. Σε ερώτηση για τους όρους που έθεσε η Αθήνα για την έναρξη του διαλόγου, δηλαδή την αποχώρηση του τουρκικού ερευνητικού πλοίου από τα ύδατα που θεωρεί ότι ανήκουν στην ελληνική φαλοκρηπίδα, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ επέμενε ότι συνομιλίες σε τεχνικό επίπεδο μεταξύ στρατιωτικών αξιωματούχων έχουν ήδη ξεκινήσει. Όπως είπε, αφορούν την κατάρτιση ενός μηχανισμού αποτροπής συγκρούσεων ώστε να αποφευχθεί μια στρατιωτική σύραξη μεταξύ των δύο ΝΑΤΟΙΚΟΝ συμμάχων στην περιοχή. Δεν υπάρχει ακόμα συμφωνία για αυτό το μηχανισμό, τόνισε ο κ. Στόλτεμπεργκ, διαχωρίζοντας επίσης σαφώς την δική του πρωτοβουλία από τις πολιτικές διαπραγματεύσεις για τα υποκείμενα ζητήματα για τις οποίες επικυρεί να διαμεσολαβήσει η Γερμανία. Διπλωματικές πηγές στην Αθήνα διευκρίνησαν από χθες ότι δεν υπάρχουν τεχνικές συνομιλίες με την Τουρκία στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ, σημειώνοντας ότι η Αθήνα συγκρατεί την πρόθεση του Στόλτεμπεργκ να εργαστεί και να θεσπίσει μηχανισμούς αποκλιμάκωσης στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Ο καθένας που κατέχει δημόσιο αξίωμα πρέπει να κινείται με τη σοβαρότητα
που επιβάλλει η θέση που κατέχει. Και ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ κατέχει μια μεγάλη θέση, δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Στέγιος Πέτσας στον απέχο της αναφοράς του Γιάννη Στόλτεμπεργκ, ο οποίος την Πέμπτη είχε σημειώσει πως υπήρξε συμφωνία για τεχνικές διαβουλεύσεις στο πλαίσιο της συμμαχίας με σκοπό τη δημιουργία ενός μηχανισμού ανατροπής συγκρούσεων. Μιλώντας στον τηλεοπτικό σταθμό Sky, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ανέφερε ότι ο κ. Στόλτεμπεργκ κατέθεσε προτάσεις για την αποφυγή ατυχήματος σε τεχνικό επίπεδο. Αυτό απέχει πολύ από το να χαρακτηριστεί ως συμφωνία για επανέναρξη διαλόγου, συμπλήρωσε και επανέλαβε την ανάγκη για άμπραγκη αποκλιμάκρωση από πλευράς Τουρκίας ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Υπενθυμίζει ότι η Αθήνα διατηρεί χαμηλές προσδοκίες για τον διάλογο που επιχειρεί να προωθήσει ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ σχετικά με τη συγκρότηση μηχανισμού στρατιωτικής αποτροπής σύγκρουσης ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία. Κυρίες και κύριοι, πάμε να καλησπερίσουμε τον Βαγγέλη Καποδίστρια. Είναι στην αίθουσα σύνταξης και όπως κάθε βράδυ, τις ειδήσεις τελευταίας στιγμής. Στα ελληνοτουρκικά είπαμε ότι έχουμε δεσπόουσα θέση αυτών των δεδομένων. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Σπύρο. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Έχουμε πολλά πράγματα τα οποία λίγο πολύ περιγράφουν αυτό το τοπίο. Μοιάζει ένα παζλ όλη αυτή η ιστορία. Ένα γεγονός εδώ, ένα γεγονός εκεί, ένα γεγονός παραπέρα. Όλα μαζί δένουν. Έχουμε μάλλον το κλείσιμο της συμφωνίας με τη Γαλλία για αμυντικό εξοπλισμό και λένε οι πληροφορίες ότι πάει ο Μητσοτάκης στη Γαλλία και στα ελλείσια πεδία Μακρόν και Μητσοτάκης υπογράφουν ελληνογαλλική αμυντική συνεργασία. Είναι τα Ραφάλ και κάτι φρεγάτες και κάτι πύραυλοι κτλ. Έρχεται το Σαρλ ντε Γκολ, λέει, αύριο μεθαύριο μαζί με τον Στολίσκο τον γαλλικό. Έχουμε συζήτηση για το τι κάνει ο κύριος Στόλτεμπεργκ και μάλιστα το Open έβγαλε ένα έγγραφο του Στόλτεμπεργκ που κρίνεται, λέει, από την ελληνική πλευρά ως φιλοτουρκικό. Έχουμε παιχνίδια από την πλευρά της Τουρκίας να λέει ότι εμείς είμαστε δεκτικοί στο διάλογο, η Ελλάδα αρνείται. Όλα αυτά μαζί συνθέτουν ένα παζλ. Πάμε. Και τον δένδια στη Νέα Υόρκη, το ξέχασα. Ναι, και να πούμε σε όλα αυτά ότι οι διπλωματικές παρεμβάσεις τρίτων παραγόντων κορυφώνονται. Με την τελευταία και πιο ισχυρή παρέμβαση να είναι από τον Σαρλ Μισελ, ο οποίος δήλωσε πως όταν συνεδριάσουν 24 και 25 Σεπτεμβρίου οι ηγέτες των Ευρωπαϊκών χωρών, η προγραμματισμένη σύνοδος κορυφής που θα έχει ως αντικείμενο τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο, πρότεινε μια πολυμερή διάσκεψη, στην οποία είπε ότι θα μπορούσαν να μετέχουν και όλες οι χώρες που εμπλέκονται σε διάφορες ζητήσεις για τα θαλάσσια σύνορα. Θεωρεί πως κάτι τέτοιο είναι ο καλύτερος δυνατός τρόπος για την αποκλιμάκωση στην περιοχή, προκειμένου να υπάρξει ένας γόνιμος διάλογος. Παράλληλα, το Open πάντως μετέδωσε στην ανταπόκριση του Παντελή Βαλασόπουλου, ενός πολύ σημαντικού συναδέλφου που είναι ο ανταποκριτής του Open και παλαιότερα άλλων μέσων ενημέρωσης στη Γερμανία, ότι βρίσκεται σε εξέλιξη μια πολύ σοβαρή πρωτοβουλία της κυρίας Αγγέλας Μέρκελ. Είναι φιδωλή η καγκελαρία, αλλά φαίνεται ότι έχει το πράσινο φως και την υποστήριξη και της Γαλλίας και της Αμερικής. Και όλοι περιμένουν να δουν αυτό το πράγμα να εξελιχθεί πριν από τη Σύνοδο Κορυφής, η οποία είναι στα τέλη του μηνός Σεπτεμβρίου. Και αυτό θα έχει ενδιαφέρον. Νομίζω ότι είναι η κύρια είδηση και το κύριο στοιχείο συζήτηση. Θα έχει ενδιαφέρον, γιατί να υπενθυμίσουμε ότι σε περίπτωση που δεν υπάρξει αποκλιμάκωση, είναι πολύ πιθανό να είναι η Σύνοδο στην οποία θα υπάρξουν κυρώσεις. Γιατί οι πληροφορίες που είχαμε είναι ότι υπάρχει έτοιμη μια λίστα κυρώσεων και όλα θα αποφασιστούν εκεί πέρα. Αλλά φαίνεται πως η σημερινή δήλωση Σαρλ Μισελ δείχνει αποκλιμάκωση. Και όσον αφορά την πιθανή υπογραφή του εξοπλιστικού προγράμματος, που μέχρι στιγμής πληροφορίες λένε ότι είναι 10 δις και δεσπόζουν τα Ραφάλ, θα γίνει τις 10 συντηρήσεις στην Κρουσική. Οπότε είναι δυόλαιο πιθανό τις επόμενες ημέρες να έχουμε εξελίξει αυτό το ζήτημα. Μάλιστα. Ωραία. Θα μιλήσουμε ξανά, διότι θα παρακολουθήσουμε λίγο και τα του κορονοϊού. Σήμερα είχαμε τον κύριο Χαράλα Μπογόγο και τον κύριο Νίκο Χαρδαλιά να κάνουν περιγραφή της εξέλιξης κατάστασης. Έχουμε κανένα κρούσμα στην Κέρκυρα? Όχι, είναι έκτη διαδοχή ημέρα χωρίς κρούσμα. Είναι ένα τρομερό σερί, σχεδόν μία εβδομάδα χωρίς κάποιο γράμμα κρούσμα. Ναι. 202 τα κρούσματα. Τώρα, βέβαια, θυμάμαι ένα ανέκδοτο στην κερκυραϊκή αστική παράδοση. Υπάρχει ένα ανέκδοτο το οποίο κατέληγε στην εξής φράση: στα αλήθεια να το πιστέψω. Και εδώ στην περίπτωση αυτή αναρωτείται κανείς αν έχουμε ή δεν έχουμε. Διότι αν δεν έχουμε, τότε τα καταφέραμε. Ή αλλιώς, μπράβο. Πολύ καλό για ένα αληθινό που λέμε. Έτσι. Λοιπόν, μπράβο, Βαγγέλη. Σε ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, πάμε τώρα να δούμε ένα ακόμη ρεπορτάζ που έχει να κάνει με τα ελληνοτουρκικά. Είπαμε ότι το επόμενο διάστημα αναμένουμε αυτή την περίφημη αμυντική συνεργασία ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Γαλλία να οριοθετείται με ένα σύμφωνο και επιπλέον να ανακοινωθεί και επίσημα η
αγορά, μια νέα αγορά του αιώνα, πιθανόν, γιατί μιλάμε για 20 αεροσκάφη, παλιά ή καινούργια, τύπου Ραφάλ, μιλάμε για δύο υπερσύγχρονες φρεγάτες, οι οποίες είναι τύπου stealth, δηλαδή αόρατες από τα ραντάρ του εχθρού, και ένας άλλος εξοπλισμός, ο οποίος θα κάνει τα δύο αόρατα υποβρύχια του ελληνικού πολεμικού ναυτικού ικανά για στρατηγικά πλήγματα. Πάμε να δούμε αυτό πώς αναλύεται από το ειδησιογραφικό δίκτυο Forbes, το οποίο στην όλη αυτή η ιστορία φαίνεται να δείχνει πως η Ελλάδα θα έχει με την ολοκλήρωση αυτής της νέας τεχνολογίας στην αμυντική της μηχανή υπεροπλία έναντι της Τουρκίας. Στη δυνατότητα της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας να αποκτήσει υπεροχή εναντί της τουρκικής, αναφέρεται το Forbes, το οποίο και εστιάζει τον στόχο για αγορά νέων μαχητικών και εξυγχρονισμό του υφιστάμενου στόλου. Η ελληνική πολεμική αεροπορία μπορεί να αποκτήσει πολύ σημαντικό ποιοτικό πλεονέκτημα εναντί της τουρκικής έως το τέλος της δεκαετίας του 2020. Αυτό αναφέρει το δημοσίευμα, προσθέτοντας ότι την περίοδο αυτή υπάρχει αυξανόμενη ένταση μεταξύ των δύο χωρών και μια ποικίλη αντιπαράθεση στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο για τα δικαιώματα των τρογοναθράκων και τον καθορισμό των θαλάσσιων συνόρων. Εν μέσω των εντάσσεων αυτών, η Αθήνα είναι σε διαπραγματεύσεις με την σύμμαχο της Γαλλία για μελλοντικές εξοπλιστικές συμφωνίες, οι οποίες ενδεχομένως να συμπεριλάβουν την αγορά γαλλικών μαχητικών Ραφάλ 4ης και 5ης γενιάς. Αναφέρει το δημοσίευμα και προσθέτει ότι η ελληνική κατοχή τέτοιων μαχητικών θα μπορούσε να αποδεχθεί σοβαρή πρόκληση για τουρκικά μαχητικά πάνω από το Αιγαίο και τη Μεσόγειο. Το Forbes επικαλείται πρόσφατες δηλώσεις Έλληνα αξιωματούχου στο Reuters, σύμφωνα με τις οποίες η Αθήνα είναι σε διαπραγματεύσεις με τη Γαλλία αλλά και άλλες δυνάμεις για την ενίσχυση των αμυντικών δυνατοτήτων της, αλλά και την επιβεβαίωση της πληροφορίας, σύμφωνα με τις οποίες έχει ήδη επιτευχθεί συμφωνία με το Παρίσι για την αγορά 18 Ραφάλ. Επίσης, αναφέρει τον Ιανουάριο, ο Υπουργός Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος είχε δηλώσει μετά την επίσκεψή του Πρωθυπουργού στην Ουάσιγκτον πως η Ελλάδα σχεδιάζει να αποκτήσει από τη ΣΥΠΑ 24 αεροσκάφη F-35 5ης γενιάς έναντι 3 δισεκατομμυρίων δολαρίων, με τη διαδικασία παραλαβής να αναμένεται να αρχίσει μετά το 2024. Η Ελλάδα, που διαθέτει λίγο περισσότερο από 150 F-16 έναντι 245 της Τουρκίας, προσανατολίζεται και στον εξυγχρονισμό του υπάρχοντος στόλου των πολεμικών αεροσκαφών της, προσθέτει το ίδιο δημοσίευμα. Τον περασμένο Δεκέμβριο είχε ανακοινωθεί ότι έως το 2027 θα προχωρήσει ο εξυγχρονισμός των 84 F-16 στην έκδοση Viper μετά από σχετική συμφωνία. Λοιπόν, πάμε τώρα στην ελληνική οικονομία. Ο Μητσοτάκης έκανε μία εκτίμηση χθες και η οποία έχει ενδιαφέρον, και το ρεπορτάζ αυτό θα αποτελέσει αντικείμενο του σχολιασμού και της ανάλυσης που θα κάνουμε συνέχεια με τον Γιάννη Παργινό. Ο Πρωθυπουργός χώρας είπε ότι τελικά η ύφεση θα παίξει ανάμεσα στο 7, 7,5 και 8% λόγω αυτής της φοβερής υγειονομικής πανδημίας, με τις επιπτώσεις στην οικονομία και, στην αγορά. Ο κύριος Σταϊκούρας, ο Υπουργός Οικονομίας, επαναλαμβάνει καθημερινά σε δηλώσεις του στα κεντρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι το πακέτο Μητσοτάκη στην Θεσσαλονίκη θα έχει και μείωση φόρων, θα έχει μια σειρά από παροχές για τις ευαίσθητες κοινωνικά και γενικότερα οικονομικά ομάδες. Πάμε να το δούμε. Πρόβλεψη πως η τελική ύφεση για το 2020 θα κινηθεί σε μονοψήφιο αριθμό και συγκεκριμένα στο 7,9% έκανε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, μιλώντας χθες στους 9 βουλευτές της Θεσσαλονίκης, όσο και σε παραγωγικούς και επιστημονικούς φορείς της Θεσσαλονίκης. Ο Πρωθυπουργός, σχολιάζοντας την ανακοίνωση της Ελστάτ, σύμφωνα με την οποία η ύφεση κατά το δεύτερο τρίμηνο του 20 που συνέπεσε με την καραντίνα είναι στο 15,2%, είπε πως το νούμερο φαντάζει και όντως είναι πολύ μεγάλο. Προέβη ωστόσο σε δύο επισημάνσεις. Πρώτον, το νούμερο αυτό είναι αισθητά χαμηλότερο από την ύφεση του δεύτερου τριμήνου σε σημαντικές ευρωπαϊκές οικονομίες. Αναφέρει τεκτικά ότι η Ισπανία θα κλείσει με ύφεση 22%, η Γαλλία με 19% και η Ιταλία με ύφεση 17,3%. Δεύτερον, ο Κυριάκος Μητσοτάκης υπενθύμησε πως πολλοί διεθνείς οργανισμοί προέβλεπαν λόγω της συμμετοχής του τουρισμού στην ελληνική οικονομία πολύ μεγαλύτερο αριθμό από το 15,2%. Σε αυτό το σημείο, ο Πρωθυπουργός έκανε μάλιστα την πρόβλεψη πως το έτος θα κλείσει με την τελική ύφεση της τάξης του 7,9%. Σύμφωνα με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ο αριθμός αυτός προφανώς και είναι μεγάλος, δεν ενεργοποιούμε τις καταστάσεις, είπε, επανέλαβε ωστόσο την πρόθεση της κυβέρνησης να προσφέρει χείρα βοηθείας σε όσους έχουν πληγεί. Η κυβέρνηση στάθηκε δίπλα στις ανάγκες των Έλληνων εργαζομένων, στις ανάγκες των ελληνικών επιχειρήσεων, με ένα πακέτο μέτρων το οποίο προσαρμόζονταν συνέχεια καθώς εξελισσόταν η πανδημία, για τη δεύτερη φάση αυτού του μεγάλου πακέτου στήριξης της ελληνικής κοινωνίας. Θα μιλήσω πιο αναλυτικά το επόμενο Σάββατο, δήλωσε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Ο Πρωθυπουργός εστίασε πάρα πολύ στην πανδημία, ζητώντας την αυστηρή τήρηση των μέτρων. Κατά συζήτηση, δεν απέκλεισε αν η κατάσταση της πανδημίας επιδεινωθεί να εφαρμοστεί το μέτρο καθολικής χρήσης μάσκας και στους εξωτερικούς χώρους. Ο Πρωθυπουργός αναφέρθηκε ακόμα και στην επικείμενη ενίσχυση των ένοπλων δυνάμεων, λέγοντας πως με προσεκτικά βήματα και χωρίς να υπάρξει καμία διακινδύνευση στα δημοσιονομικά, η περίοδος επιτάσσει
την ενίσχυση της αποτρεπτικής ικανότητας της χώρας, προαναγγέλλοντας επισήμως πως η Ελλάδα το επόμενο διάστημα θα ανακοινώσει νέο εξοπλιστικό πρόγραμμα. Θα υπάρξουν προβλέψεις για μειώσεις φόρων, αλλά όχι με την έννοια των εξαγγελιών, με την έννοια των υλοποιήσεων, επισήμανε ο Υπουργός Οικονομικών Χρήστος Ταϊκούρας σχετικά με τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού από τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ωστόσο, πρόσθεσε ότι σε κάθε περίπτωση ίσως είναι η πιο δύσκολη κατάρτιση προϋπολογισμού την τελευταία δεκαετία. Μιλώντας στο ραδιοφωνικό σταθμό ΘΕΜΕΦΕΜ, ο Υπουργός ανέφερε ότι η κυβέρνηση είχε επιλέξει να κινηθεί σε τρεις άξονες. Στις μειώσεις φόρων με μόνιμο και παροδικό χαρακτήρα. Μέχρι την αρχή της κρίσης υλοποιήσαμε ότι είχαμε υποσχεθεί σε μόνιμες μειώσεις φόρων. Μέσα στην οικονομική κρίση έκαναμε μια σειρά παροδικών μειώσεων φόρων σε καφέ, μεταφορές, προκαταβολή φόρου. Στη Θεσσαλονίκη, αυτό που θέλει η κυβέρνηση να κάνει είναι η χώρα να προχωρήσει σε μόνιμες και παροδικές μειώσεις ανάλογα με την εξέλιξη της υγειονομικής κρίσης, εξήγησε ο Χρήστος Σταϊκούρας. Ο δεύτερος άξονας που θα κινηθεί η κυβέρνηση, σύμφωνα με τον Χρήστο Σταϊκούρα, είναι η αύξηση δαπανών για τη στήριξη εργαζομένων και επιχειρήσεων. Ενώ ο τρίτος άξονας θα αφορά πόρους για την ενίσχυση της αποτρεπτικής ισχύς των ενόπλων δυνάμεων. Επισήμανε παράλληλα πως η κυβέρνηση έχει τους πόρους να αυξήσει το συνολικό πακέτο των 24 δις ευρώ για τη στήριξη των οικογενειών και των επιχειρήσεων λόγω της πανδημίας. Η κυβέρνηση έχει χτίσει τα εφόδια και τα παλαιμοφόδια έτσι ώστε να επεκτείνει ή να βελτιώσει τα μέτρα και να υλοποιήσει την απόφαση για τις συντάξεις φέτος και ταμιακά και δημοσιονομικά. Σχετικά με την πορεία του ΑΕΠ, ο Υπουργός Οικονομικών είπε ότι με τα σημερινά δεδομένα αλλά και με τις πολύ ψηλές αβεβαιότητες δεν έχουμε λόγους να αλλάξουμε την εκτίμηση που είχαμε κάνει στα τέλη Απριλίου. Όλοι οι αναλυτές συγκλίνουν ότι δεν πρέπει να γίνει αναθεώρηση από το 7,9% που είπε ο Πρωθυπουργός, ανέφερε ο Χρήστος Ταϊκούρας. Τέλος, ανακοίνωσε ότι εντός Σεπτεμβρίου θα εκταμιευθούν τα πρώτα κονδύλια από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα ΣΟΥΡ, το οποίο εγκρίθηκε για 15 κράτη-μέλη, με το ποσό για τη χώρα να είναι 2,7 δις ευρώ. Ενώ για το Ταμείο Ανάκαμψης, τόνισε πως η κυβέρνηση λειτουργεί μεθοδικά για να υποβάλει το πρόγραμμα τον Οκτώβριο με έγκριση τον Ιανουάριο και να ξεκινήσει εκταμείευση πόρων μέσα στο πρώτο εξάμηνο. Λοιπόν, πάμε να καλησπέρισουμε τον Γιάννη Παργινό, να κουβεντιάσουμε και απόψε. Γιάννη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, Σπύρο. Το 8% είναι το καλό σενάριο, αν θυμάμαι από αυτά τα οποία μας είχε πει ο κύριος Κυλακάκης. Είχε πει, εννοώ, στο Πανελλήνιο, μιλώντας σε ένα κεντρικό μέσο ενημέρωσης. Αυτό φαίνεται να αποτελεί την εικόνα του Πρωθυπουργού αυτή τη στιγμή. Ο δε κύριος Ταϊκούρας το επαναλαμβάνει σε όλους τους τόνους, ότι θα έχουμε και μειώσεις φόρων, θα έχουμε και πρόνοιες να στηριχτεί αυτός ο οποίος περνάει δύσκολα λόγω της οικονομικής και κοινωνικής κρίσης. Με λίγα λόγια, θα το κρατήσει το πιδάλιο για να το βάλει στο λιμάνι το καράβι η κυβέρνηση. Αυτό το καταλαβαίνω. Το πιδάλιο πάντοτε το κρατάει ο καπετάνιος. Και στο... Μην το λες αυτό πάντα. Το έχουμε δει να το χάνει μερικές φορές. Γιατί... Το θέμα είναι αν θα το σκουντήσει ή όχι στο λιμάνι και εν πάση περιπτώσει πόσο γρήγορα ή πόσο αργά θα το πάρει. Γιάννη μου, άμα η ανομοθύελα είναι μεγάλη, μερικές φορές βγάζει και τον καπετάνιο ακριβώς, και τον πιδαλιούχο από το τιμόνι. Κακά τα ψέματα. Η οικονομία. Η οικονομία είναι αριθμή. Και οι αριθμοί είναι κοινικοί. Είναι ψυχροί, είναι ομοί. 2 και 2 κάνουν 4. Δεν κάνουν ούτε 3,80 ούτε 4,20. Άρα, ο οποιοσδήποτε κύριος Ταϊκούρας, ο οποιοσδήποτε κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, πρωθυπουργός ή υπουργός των οικονομικών, κάνει τους προϋπολογισμούς του αισιόδοξα, γιατί έτσι πρέπει να είναι. Δεν θέλει να τρελάνει την κοινωνία. Ήδη έχει τα προβλήματά της. Όμως, αυτοί οι λογαριασμοί που κάνουν οι υπεύθυνοι της οικονομικής πολιτικής στηρίζονται σε συγκεκριμένα νούμερα. Αυτά τα νούμερα, αν δεν βγαίνουν, δεν βγαίνουν. Δηλαδή τώρα έχουμε μία υστέρηση του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος β' τρίμηνο 15,2%. Περιμένουμε το τρίτο τρίμηνο για να δούμε πώς θα πάει. Εντάξει, όλος ο χρόνος. Θα περιλαμβάνεται το καλοκαίρι, αυτόματα, έτσι, το τρίτο τρίμηνο. Η μείωση κατά 15,2% αυτόματα, αγαπητέ μου φίλο και συνάδελφε Σπύρο Ζηνιάτη, διαψεύδουν τις πρόωρες και αισιόδοξες εκτιμήσεις για ανάκαμψη το 2021 της τάξης του 3,5 με 4%. Αυτό να το ξεχάσουμε. Άρα είναι αληθινές οι πληροφορίες που λένε ότι ήδη στο οικονομικό επιτελείο του κυρίου Σταϊκούρα και στο πολιτικό επιτελείο του κ. Μητσοτάκη επικρατούν ή εκφράζονται, θέλεις, απλές σκέψεις για επανακαθορισμό του πακέτου που θα ανακοινωθεί στη Θεσσαλονίκη το επόμενο Σαββατοκύριακο, όπως και για επανεξέταση των αρχικών προτάσεων και εκτιμήσεων του κ. Πιθαρίδη. Μάλιστα. Και είναι λογικό. Ναι. Διότι εκείνο το οποίο ανακοινώθηκε χθες, όχι από μένα, ούτε από σένα, ούτε από το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε από το ΚΙΝΑΛ,
από την Εθνική Στατιστική Υπηρεσία είναι πάρα πολύ αρνητικό στοιχείο. Γιάννη, αν αυτό το αρνητικό στοιχείο συμπέσει, συμβαδίσει και παραλληλιστεί με ένα άλλο αρνητικό στοιχείο για το τρίτο τρίμηνο, καταλαβαίνεις ότι θα είναι πολύ δύσκολο. Το τρίτο τρίμηνο φαίνεται να γεννάει μια αισιοδοξία, διότι είχαμε την θερινή σεζόν και με βάση τα όσα είπε ο Μάνος ο Κόνσολας, ο Υφυπουργός Τουρισμού, πρέπει να έχει μπει στην Ελλάδα ένα ποσό της τάξης των 2,5 με 3 δισεκατομμύρια ευρώ από αυτή τη μικρή τουριστική κίνηση. Φαίνεται όμως ότι είναι, αυτό... Και θα... Αν το συγκρίνουμε με το περισσότερο που ήταν 18,5 και αν θα δούμε πολλαπλασιαστικά πόσα μεγάλα ποσά υστερεί από το σύνολο της πραγματικής οικονομίας. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Και αν όλα τούτα. Δεν είμαι απεσιόδοξος. Από τη φύση μου είμαι αισιόδοξος. Ναι, αλλά μας κάνεις απεσιόδοξος. Βράδυ Παρασκευής. Εγώ λέω τα πραγματικά νούμερα της οικονομίας. Και αν θα τα συνδυάσουμε και με τις πολιτικές και εξωτερικές εξελίξεις, θα δούμε ότι από αυτή την Ελλάδα, έτσι όπως βγήκε από μια δεκαετή οικονομική πολιτική λιτότητας και στέρησης, πάμε τώρα να κάνουμε και προγράμματα εξοπλιστικά της τάξης των 10 δισεκατομμυρίων. Ναι. Αν ομιγέννητο, ουδείς θα το είθε, όλοι τα πέφχουν. Είχαμε ένα θερμό επεισόδιο. Ακριβώς. Καταλαβαίνεις λοιπόν που θα πάει το πλοίο. Ναι. Γιάννη, δεν βάζω το κακό στο μυαλό μου, σκέφτομαι θετικά και ελπίζω θετικά. Καταλαβαίνω όμως την ανάγκη. Αυτό την ανάγκη. Δεν πρέπει να μας κάνει αλήθωρους ούτε τυφλούς. Έτσι. Καταλαβαίνω όμως και την ανάγκη του να είναι ισχυρή η άμυνά σου, διότι ξέρεις καλύτερα από τον καθένα ότι μια ισχυρή άμυνα είναι ο βασικός αποτρεπτικός παράγοντας. Εκείνο το οποίο και δεν, δεν υπάρχουν φίλοι και συνέτεροι και σύμμαχοι. Υπάρχει πάντα η συμφωνία του συμφέροντος. Ο κύριος Σαρλ Μισελ σήμερα είπε κάτι. Είπε ότι στις 24 με 25-26 του μήνα Σεπτέμβρη, ναι, στο Συμβούλιο Κορυφής, ναι, ναι, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ίσως προταθεί μια πολυμερής διάσκεψη των χωρών που βρέχονται από την λεκάνη της Ανατολικής Μεσογείου. Τι σημαίνει αυτό? Αυτόματα σημαίνει ότι θα κληθούν να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι των διαπραγματεύσεων Ελλάδα, Τουρκία και Κύπρος, μαζί με όλες τις άλλες χώρες, Ισραήλ, Αίγυπτος κλπ. Η Τουρκία δεν δέχεται να κάτσει Κύπρος. Αν δεν κάτσει Κύπρος, δεν δέχεται η Ελλάδα να κάτσει. Άρα καταλαβαίνεις ότι η πρόταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ολιγοντή, αν όχι, πώς να το πω, επιπόλαιη, είναι ολιγοντή. Γιάννη, άμα δεν ζεις το πρόβλημα, δεν μπορείς να έχεις και πλήρη γνώση και αυτό διάσταση. Αυτό σημαίνει τι? Όχι ότι δικαιολογείται ο κύριος Μισελ. Ναι, είναι ότι, ο κύριος Στόλτεμπεργκ. Είδαμε ότι δικαιολογείται για τα δικά του. Το ΝΑΤΟ. Γιάννη, λέω το εξής. Εκείνο το οποίο δεν δικαιολογείται, και κλείνω, είναι ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε σαν πολιτικό σύνολο πλέον, δεν έχουμε πραγματικά προσδιορίσει την ακρίβεια του προβλήματος, το οποίο είναι χοντρό. Ναι. Και καθόμαστε και μπερδευόμαστε. Πρέπει με να σου πω πάντως ότι εγώ έχω. Και δεν ξέρουμε πώς η πολιτική ηγεσία της χώρας, διότι την οποιαδήποτε πρόκληση από την Τουρκία, το οποιοδήποτε σύνθετο, δυσεπίλητο και κομβικής σημασίας πρόβλημα, δεν θα κληθεί μόνο η κυβέρνηση να το αντιμετωπίσει, διότι δεν θα άντεξει. Όλος ο λαός, δεν το συζητάμε. Όλος ο λαός. Άρα και η πολιτική ηγεσία του λαού. Ναι, ναι, ναι. Γιάννη, καλό βράδυ. Σε ευχαριστούμε για το σχολιασμό. Κυρίες και κύριοι, πάμε στο διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά. Αμέσως μετά θα ανοίξουμε και ένα πολύ ενδιαφέρον κεφάλαιο συζήτησης στην τοπική μας πραγματικότητα. Θυμάστε εκείνο το περίφημο λυρικό θέατρο που κάποτε είχαμε φαντασιωθεί ως τοπική κοινωνία, με πλήστες συζητήσεις για το δυναμικό αποτέλεσμα στην τοπική οικονομία, το πρόσθετο κεφάλαιο κτλ. Κτλ. Λοιπόν, αυτή η ιστορία επανέρχεται στο προσκήνιο με μια παρέμβαση, ερώτηση που έχει κάνει ο κύριος Θόδωρος Γαλιατσάτος στο Περιφερειακό Συμβούλιο Ιωνίων Ίσων. Θα ακούσετε πολλά και θα καταλάβετε περισσότερα στη ροή του δελτίου μας. Κυρίες και κύριοι, σε πολύ λίγα λεπτά ξανά μαζί.
Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε τη ροή του δελτίου μας. Είμαστε πάντα μαζί στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Start. Πάμε να δούμε τώρα λιγάκι την τοπική ειδησιογραφία και μάλιστα θέματα με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ο Βαγγέλης Καποδίστρια είναι πάντα εκεί στην αίθουσα σύνταξης. Και πάμε, Βαγγέλη, καλησπέρα ξανά. Καλησπέρα, Σπύρο. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη με τηλεδιάσκεψη. Έτσι. Και έχουμε δύο παρεμβάσεις του κυρίου Θόδωρου Γαλιατσάτου. Η μία παρέμβαση έχει να κάνει με εκείνο το απίθανο, περίφημο. Έχεις δει την ταινία Μιλάγκρο με τον Κλάους Κίνσκι? Όχι, δεν την έχω δει, μάλλον. Θέλω να τη δεις. Ωραία. Διότι εκεί ο Κλάους Κίνσκι, που ήταν δουλέμπορος, είχε οραματιστεί να φτιάξει μέσα στη ζούγκλα της περιοχής που έκανε δουλεμπόριο ένα μεγάλο λυρικό θέατρο. Και το είχε φτιάξει. Κάπως έτσι λοιπόν και οι νεοέλληνες κερκυραίοι σκέφτηκαν να φτιάξουν ένα λυρικό θέατρο, γιατί έχουν με παράδοση το λυρικό τραγούδι. Σε αυτή την ιστορία λοιπόν χάθηκαν πάρα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Δεν καταφέραμε να φτιάξουμε το λυρικό θέατρο. Το οικόπεδο παραμένει ένας χώρος χωρίς κάποια προοπτική στην παρούσα φάση, με πολλές υποσχέσεις στο παρελθόν. Και 5.718.000 έχουν κατασχεθεί από την περιφέρεια Ιωνίων Ίσων, λέει ο κύριος Θόδωρος Γαλιατσάτος. 2-3 σημεία θέλω να διαβάσουμε. Το έχεις, το έχω. Κάνε μια αναδρομή, Σπύρο, στο γεγονός ότι το φετίο και η εργασία έχει καταδικάσει, με αποφασίσει ότι έχει δικαιώσει, συγγνώμη, την περιφέρεια Ιωνίσων και ακύρωσε την κατάσχεση αυτών των χρημάτων. Μάλιστα, κάνει λόγο και ένα συμφωνητικό που είχε υπογραφεί μεταξύ περιφέρειας Ιωνίσων και Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος τον Αύγουστο του 2019. Και μάλιστα τονίζει πως παρότι το συμφωνητικό έχει παραδοθεί, ακόμα στα ταμεία της περιφέρειας Ιωνίσων δεν έχουν επιστρέψει τα χρήματα. Και ρωτάει, ας πούμε, εισηγείται ποιες θα είναι ενέργειες περιφερειακής αρχής. Μάλιστα. Και αυτό που λέει ότι είναι απαραίτητο για την υλοποίηση της έγγραψης αυτής δέσμευσης που έλαβε από το Τεχνικό Επιμελητήριο να γίνει άμεση επιστροφή και παράλληλα με μια διασφάλιση ικανής νομικής στήριξης περιφέρειας Ιωνίων Ίσων κατά την ανεργησιακή διαδικασία στον Άριο Πάγο. Ο κύριος Γαλιατσάτος έχει κάνει και μια δεύτερη παρέμβαση στην εισήγησή του προς το Περιφερειακό Συμβούλιο. Ζητάει να υπάρξουν άμεσα μέτρα ενίσχυσης των εργαζομένων και των επιχειρήσεων στην εστίαση σε όλα τα Ιόνια νησιά. Και μάλιστα από αυτά τα στοιχεία που βάζει, ξεχωρίζουν και πολλά ζητήματα που τα έχουν βάλει και η Ένωση Εστίασης Κέρκυρας και τα μέλη της εστίασης, όπως για παράδειγμα τη μείωση του ΦΠΑ στο 6%, τις εισφορές και πάρα πολλά άλλα. Και είναι και αυτό ένα θέμα το οποίο μπαίνει και είναι σε εξέλιξη και στο Περιφερειακό Συμβούλιο, το οποίο αυτή τη στιγμή γίνεται μέσω τηλεδιάσκεψης. Ωραία, θα τα δούμε αυτά αύριο που θα έχει ολοκληρωθεί η τηλεδιάσκεψη. Να πω ότι σήμερα ο κύριος Αλέκος Αλεξάκης, ο αντιπεριφερειάρχης επικεφαλής μιας παράταξης που είχε υποστηριχθεί από τον Πασόκ, έβγαλε μια ανακοίνωση και λέει ότι υπάρχει και μια σε εξέλιξη τουριστική καμπάνια της περιφέρειας Ιωνίων Ίσων. Γιατί έγινε μια συζήτηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο Τουρισμού, στο οποίο μετέχει και ο Υπουργός Τουρισμού, ο κ. Ναι, αλλά δεν ήταν παρόν ο κ. Αλεξάκης. Και δεν ξέρουμε αν ήταν εκπρόσωπος της περιφέρειάς μας σε αυτό το συμβούλιο. Έβγαλε το σχετικό δελτίο τύπου και ανέφερε. Και λέει ότι τρέχει καμπάνια προβολής. Είναι σε εξέλιξη, ναι. Χωρίς αυτό να έχουμε μάθει πώς είναι να έχουμε κάποιο οπτικό υλικό κτλ. Εντάξει, Παγγέλη. Σε ευχαριστώ, κυρίες και κύριοι. Πάμε σε ένα συναφές θέμα και αμέσως μετά μιλήσουμε με τον κ. Γαλιατσάτο. Είναι το θέμα της σχολής ξεναγών στην Κέρκυρα. Ο Δήμος Κερκυραίων και Διαποντίων έχει κομβικό ρόλο. Μιλήσαμε με τον Αντιδήμαρχο τον Παναγιώτη Βαρούχα και πάμε να δούμε περισσότερα στο ρεπορτάζ. Ανακοίνωση για την υποβολή αιτήσεων για τη σχολή ξεναγών στην Κέρκυρα εξέδωσε ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποντίων Ίσων στο πλαίσιο συνεργασίας με το Υπουργείο Τουρισμού. Ο Αντιδήμαρχος Τουρισμού Παναγιώτης Βαρούχας, μιλώντας στο ΣΤΑΡ, τονίζει πως σκοπός της ανακοίνωσης ήταν να υπάρξει ενημέρωση των πολιτών, ενώ στάθηκε και σημασία της σχολής ξεναγών. Όσον αφορά το κτίριο στο οποίο θα γίνουν τα μαθήματα της σχολής ξεναγών, μέχρι στιγμή η συζήτηση είναι πολύ μεγάλη, ειδικότερα αν αναλογιστεί κανείς πως πρόκειται για μια σχολή που θα έχει 40 εισακτέους και μέχρι στιγμής έχουν καταγραφεί περίπου 400 αιτήσεις. Αξίζει να σημειωθεί πως το 70% των θέσεων θα καλύπτεται από απόφοιτους γενικού λυκείου ή επαγγελματικού λυκείου και το 30% από πτυχιούχους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Διότι υπάρχει μια διαδικασία. Έχει σχέση με το τι γνώσεις έχει ο ενδιαφερόμενος, αν έχει πτυχίο ΑΕΗ, αν έχει πτυχίο ΤΕΗ, αν δεν έχει καθόλου πτυχίο. Οπότε γι' αυτό, επειδή είχαμε πάρα πολλές ερωτήσεις σχετικά με αυτό το θέμα, γι' αυτό και βγάλαμε ενημερωτικό δελτίο τύπου. Οπότε ο ενδιαφερόμενος, είτε μαθητής είτε καθηγητής, μπαίνει στο ανάλογο link και
καταχωρεί την εγγραφή του. Είναι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι αυτή η σχολή θα έχει μια δυναμική 40 ατόμων, 40 φοιτητών και δίνει μια υπεραξία στο τουριστικό προϊόν. Η σχολή Ξεναγών γίνεται σε συνεργασία με το Υπουργείο Τουρισμού, μετά από ενέργειες του Δήμου μας, του κυβερνητικού βουλευτή και τη Σχολή Τουριστικών Επαγγελμάτων στην Κέρκυρα, έτσι ώστε όλοι μαζί να προσφέρουμε ένα καλύτερο τουριστικό προϊόν μέσα από την αναβάθμιση και την εκπαίδευση των ανθρώπων μας. Πολύ μεγάλος αριθμός ζήτησης με πάρα πολύ καλό επίπεδο. Διότι η Σχολή Ξεναγών είναι μια σχολή η οποία όποιος την ολοκληρώσει βρίσκει άμεσα εργασία. Οπότε έχουμε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Νομίζω ότι μέχρι τώρα έχουμε ήδη 400 αιτήσεις. Οπότε καταλαβαίνετε ότι θα γίνει μάχη και το επίπεδο θα είναι πάρα πολύ ψηλό. Όσον αφορά το κτίριο που θα στεγάσει τη Σχολή Ξεναγών, φαίνεται πως το τοπίο ακόμη δεν έχει ξεκαθαρίσει, αφού παρά το γεγονός ότι υπάρχει καταρχήν συμφωνία για το κτίριο της Σχολής Τουριστικών Επαγγελμάτων, ο Δήμος αναζητά ένα μεγαλύτερο κτίριο. Αυτή τη στιγμή η εξαγγελία είναι για τη Σχολή Τουριστικών Επαγγελμάτων, όμως είμαστε στην αναζήτηση ενός κτιρίου λίγο μεγαλύτερου, διότι στην περίπτωση που έχουμε 40 άτομα μέσα σε μία τάξη, σε μία αίθουσα, υπάρχουν κάποια μαθήματα που δεν μπορούν να χωριστούν οι μαθητές, θα πρέπει λόγω του COVID να φιλοξενηθούν σε μία μεγαλύτερη αίθουσα. Οπότε αυτή τη στιγμή είμαστε σε σύσκεψη και σε επικοινωνία με όλους τους υπηρεσιακούς του Δήμου μας, έτσι ώστε να βρεθεί και ένας μεγαλύτερος χώρος. Παράλληλα, ο Παναγιώτης Βαρούχας σημείωσε πως ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας και Διαπωνίων Νήσων σκοπεύει να έχει μια οργανική σχέση πλέον με τη Σχολή Ξεναγών, θέτοντας ως στόχο την απορρόφησή τους από την τοπική τουριστική αγορά. Ότι στο μέλλον αυτοί οι μαθητές καταρχάς θα μπορούν να κάνουν πρακτική στο Δήμο. Υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο εν μέρη που μας το επιτρέπει αυτό. Το θέμα είναι να καταφέρουμε εμείς σαν Δήμος να δώσουμε μια πιστοποίηση ότι αυτοί οι φοιτητές έκαναν την πρακτική τους στο Δήμο. Αυτό κοιτάζουμε τώρα. Οπότε θα συνεργαστούμε με αυτές τις σχολές. Και το δεύτερο είναι οι Ξεναγοί να απορροφηθούν στην κυρκυραϊκή αγορά. Σε συνεργασία πάντα με τον σύνδεσμο Ξεναγών που έχουμε ήδη και είναι πάρα πολύ ενεργός και δραστηριός. Κυρίες και κύριοι, έχουμε μαζί μας τον κύριο Θόδωρο Γαλιατσάτου. Τον έχουμε αποσπάσει από την διαδικασία του Περιφερειακού Συμβουλίου. Του ζητήσαμε να είναι μαζί μας. Ο πρώην Περιφερειάρχης και επικεφαλής της μίζωνος μειοψηφίας στο Περιφερειακό Συμβούλιο Ιωνίων Νήσων. Και για τις παρεμβάσεις του σήμερα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, κυρίως όμως για αυτή την ιστορία, την οποία επανέφερε στο προσκήνιο της τοπικής μας πραγματικότητας, που είναι η υπόθεση του Λυρικού Θεάτρου της Κέρκυρας. Μια πονεμένη ιστορία. Καλησπέρα σας κύριε Γαλιατσάτου. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα. Το Περιφερειακό Συμβούλιο συνεχίζεται, έτσι δεν είναι? Περιφερειακό Συμβούλιο είναι αύριο. Αύριο και μεθαύριο. Όπα. Είχα την εικόνα ότι είναι σε εξέλιξη τώρα. Λοιπόν, θέλω να σταθούμε λιγάκι στην υπόθεση του Λυρικού Θεάτρου. Έλεγα στο Βαγγέλη, τον Καποδίστρια, ότι με έχει γοητεύσει μια ταινία με τον Κλάους Κίνσκι. Το Μιλάγκρο, το έχετε δει? Να το γκουγκλάρετε. Είχε σκεφτεί να φτιάξει ένα λυρικό θέατρο σε μια ζούγκλα, εκεί πέρα που ήταν δουλέμπορος. Και τελικά, όταν πέθανε, έδειξε ότι μέσα στο κτίριο που είχε φτιάξει βρήκαν στέγη οι σκλάβοι, οι οποίοι κατάφεραν να απελευθερωθούν. Εμείς λοιπόν θελήσαμε να φτιάξουμε ένα λυρικό θέατρο στην Κέρκυρα, λέγοντας ότι είχαμε ιδιαίτερη σχέση με το λυρικό τραγούδι, χιλιοπονεμένη ιστορία. Αγοράσαμε και ένα μεγάλο οικόπεδο, είναι χαμένο σήμερα και σκουπιδότοπος, μη αξιοποιημένο δηλαδή, και είχε δοθεί ένα ποσό πολύ σημαντικό για τη μελέτη αυτού του Λυρικού Θεάτρου. Τώρα, τούτο εδώ το πράγμα το οποίο επαναφέρεται στο προσκήνιο, θέλω να μου πείτε και να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι. Δηλαδή, να μας υπενθυμίσετε τι περί τίνος πρόκειται και τι είναι αυτό το οποίο ζητάτε και διεκδικείτε από την σημερινή Περιφερειακή Αρχή. Καταρχήν μου άρεσε η παραβολή σας. Αξίζει να το δείτε. Αξίζει να το δείτε. Ευχαριστώ. Προχωρώ λοιπόν στο θέμα, το οποίο κι άλλη φορά είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτό, ίσως στην αρχή της εξέλιξης αυτής της κατάσχεσης βέβαια. Η υπόθεση αυτή, όπως σωστά είπατε, ξεκίνησε επί νομαρχιακής αυτοδιοίκησης Κέρκυρας, της οποίας η ΑΕΝΑΚ, η ανώνυμη εταιρεία νομαρχιακής αυτοδιοίκησης Κέρκυρας, είχε μεταξύ άλλων αναλάβει την μελέτη για την κατασκευή του συγκεκριμένου λυρικού θεάτρου. Την οποία είχε αναθέσει στο τεχνικό γραφείο Πανδύ, αν θυμάμαι καλά. Ένα Πανδύς μεγάλο και... επενδυτικό γραφείο, σωστά, το οποίο έχει κάνει πολύ μεγάλα και σπουδαία έργα.
Σωστά. Και το οποίο αξίωσε την αμοιβή του. Το πρόβλημα είναι ότι στην πορεία, όταν οι μελετητές ετοίμασαν τις μελέτες και τις προσέφεραν στην ΑΕΝΑΚ, η ΑΕΝΑΚ δεν απεδέχθη τις μελέτες αυτές και δεν ήθελε να τις παραλάβει. Με αποτέλεσμα από εκεί να ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Ήταν νομαρχιακή αυτοδιοίκηση του κυρίου Μαχημάρη, αν θυμάμαι καλά. Ναι, βεβαίως. Και συνεχεία από τον κύριο Πουλημένο. Ναι, ναι. Από εκεί μετά λοιπόν άρχισε ένας δικαστικός αγώνας. Λογικό, είχαν εργαστεί οι άνθρωποι αυτοί. Σωστά. Είχαν πληρώσει. Σωστά. Είχανε, δηλαδή το τεχνικό γραφείο Πανδύ. Δεν διαφωνούμε σε αυτό. Είσαστε τεχνικός, τα ξέρετε πολύ καλά. Δεν διαφωνούμε. Είχαν εντολή να φτιάξουν τη μελέτη και οι άνθρωποι έπρεπε να πληρωθούν. Ναι. Από εκεί και μετά όμως το να φτάνουμε σήμερα να διεκδικείται από τα συγκεκριμένα αυτά γραφεία ως αμοιβή για τις μελέτες του Λιγούρου Θεάτρου ποσό 10 εκατομμυρίων ευρώ είναι μια μεγάλη διαφορά βέβαια. Ναι. Η εντολή πόσο ήταν, θυμόσαστε? Δεν το ξέρω αυτό, αλλά είναι προφανές ότι έχει επιβαρυνθεί όλη αυτή η διαδικασία νομιμοτόκος και ούτω καθεξής και με άλλες απαιτήσεις, οποίες στην πορεία οι εταιρείες αυτές έθεσαν. Το πρόβλημα δεν είναι με το δίκαιο των εταιριών, τις οποίες και ως τεχνικός καταλαβαίνω και φυσικά η εργασία τους πρέπει να αμυφθεί. Το πρόβλημα είναι ότι όταν οι εταιρείες αυτές είδαν ότι η ΑΕΝΑΚ η ίδια δεν μπορούσε να τους πληρώσει, διότι πλέον είχε τεθεί σε λύση και εκαθάριση και δεν είχε ταμιακά διαθέσιμα, τότε σκέφτηκαν να προσφύγουν σε βάρος της περιφέρειας Ιωνίων Νήσων. Και από πράξεις και παραλήψεις πολλών, κύριε Ζηνιάτη, η οποία ήταν βρέθηκε... ο Οργανισμός Τοπικής Αυτοδιοίκησης που κληρονόμησε την ΑΕΝΑΚ. Ναι, μόνο που δεν ήταν μόνο η περιφέρεια, γιατί η ΑΕΝΑΚ δεν ήταν μονομετοχική, συμμετείχε και ο Δήμος της Κέρκυρας. Μάλιστα. Η επιτυχία λοιπόν που έκαναν οι δικαστικοί οι εταιρείες αυτές, και εδώ είναι λέω η πράξη και οι παραλήψεις πολλών, ήταν ότι κατάφεραν να πείσουν το δικαστήριο ότι η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων είναι ο μόνος και καθολικός διάδοχος της ΑΕΝΑΚ. Μάλιστα. Και ως εκ τούτου να εκδώσουν τις σχετικές αποφάσεις και να προχωρήσουν και με τη συνεργασία βέβαια της Eurobank στην κατάσχεση ενός ποσού 5.718.000 και κάτι ψηλά σε βάρος των ταμιακών διαθεσίμων εκείνης της περίοδου που τα βρήκαν στην Περιφερειακή Ενότητα της Κεφαλονιάς. Έτσι λοιπόν εμείς... Ζητάω συγγνώμη, σας διακόπτω, διότι είναι μια ιστορία με πολύ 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 μεγάλο ενδιαφέρον. Θα έπρεπε κατά της απόφασης του δικαστηρίου να προσφύγει η... Αυτή ήταν πρωτόδικη απόφαση? Όχι, ήταν εφετειακή απόφαση. Ήταν εφετειακή απόφαση. Εφετειακή απόφαση του 2013. Μάλιστα. Στην οποία δυστυχώς δεν προσέφυγε τότε στον Άριο Πάγο. Μπορούσε να προσφύγει στον Άριο Πάγο η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Δεν προσέφυγε και... Ήταν ο κύριος Σπύρου τότε. Ο κύριος Σπύρου. Ο κύριος Σπύρου λέει ότι του είπε η νομική του υπηρεσία ότι δεν υπάρχει λόγος να προσφύγει, διότι δεν θα κερδίσουμε την υπόθεση. Οι 10 καθαριστές της ΑΕΝΑΚ δηλώνουν εκείνη την περίοδο ότι ζήτησαν από τον κύριο Σπύρου τα οικονομικά μέσα για να προσφύγουν κατά της απόφασης και τους είπε ότι δεν έχει η περιφέρεια να το σηματοδοτήσει. Αυτές οι λέξεις υπάρχουν σε ένορκη διοικητική εξέταση που διεξήχθηκε για το σκοπό αυτό, κύριε Ζηνιά. Δεν τα λέω από τον εαυτό μου. Έτσι λοιπόν φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο. Εμείς από το 2015 και μετά, όταν προέκυψε λοιπόν το ζήτημα. Η εταιρεία που διεκδικούσε την αμοιβή της κατέσχεσε ένα ποσό 5.700.000 που είναι μέρος του ποσού που διεκδικεί. Γιατί μου είπατε ότι είναι σχεδόν 10 εκατομμύρια ευρώ τα οποία. Σχεδόν 10, ναι. Ωραία. Το ευτύχημα, κύριε Ζηνιάτη, είναι ότι αυτά τα χρήματα δεν πήγαν στα ταμεία των εταιριών μετά την κατάσχεση, αλλά πήγαν στο τεχνικό επιμελητήριο, το οποίο λειτουργούσε με έναν τρόπο μαζί με τις εταιρείες εκείνη την περίοδο. Αυτό μας έδωσε το χρόνο, αν θέλετε. Είχε προγραμματική σύμβαση, άραγε. Όχι, συμμετείχε στη διεκδίκηση τη δικαστική ως συμπαραστάτης των εταιριών εξαιτίας του γεγονότος ότι οι εταιρείες ήταν μέλη του τεχνικού επιμελητηρίου. Μάλιστα. Και είχαν ζητήσει τη βοήθειά του. Η κατάσταση λοιπόν αυτή οδηγήθηκε στα ταμεία του Εθνικού Επιμελητηρίου, το οποίο όταν είδε ότι η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων ξεκίνησε αυτό την αντίστροφη πορεία, με τη δική μας θητεία βέβαια, και κέρδισε το ένα δικαστήριο πίσω από το άλλο,
φτάνοντας τελικά να εκδώσει το 19 οριστική απόφαση ότι όλη αυτή η διαδικασία ήταν παράνομη και πρέπει τα χρήματα να επιστραφούν στην περιφέρεια, δεν έδωσε ποτέ τα χρήματα σε εταιρείες και τα έχει δώσει στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Μάλιστα. Επομένως θα πρέπει να τα διεκδικήσει η περιφέρεια να τα πάρει πίσω. Αυτό που θέλω να προσθέσω και το οποίο λέμε στην εισήγησή μας είναι ότι τον Αύγουστο του 19 η Περιφέρεια Ιωνίων Νήσων Διεμού και ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου, ο κύριος Στασινός, υπογράψαμε ένα συμφωνητικό με βάση το οποίο ο πρόεδρος λέει ότι αποδέχεται να επιστρέψει άμεσα τα χρήματα αυτά στην Περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Πράγμα που όμως έπρεπε να το διαχειριστεί η επόμενη περιφερειακή, η νέα περιφερειακή αρχή. Και τα οποία δεν έχουν ένα χρόνο λοιπόν μετά δεν έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Και επειδή εντωμεταξύ 6 εκατομμύρια ευρώ είναι πολλά λεφτά. Βεβαίως, είναι πάρα πολλά λεφτά. Είναι λεφτά τα οποία θα είναι αυτοτελής πόρος της περιφερειακής. Κατευθείαν και ζητιά. Μπορεί να διαχειριστεί με ποικίλους τρόπους, φαντάζομαι, κύριε Περιφερειάρχη. Φυσικά, γιατί μπορεί να πάει οπουδήποτε αυτή η χρηματοδότηση πλέον. Σε οποιασδήποτε δραστηριότητα. Σε ανάγκες ουσιαστικές που υπάρχουν ούτως ή άλλως. Ακριβώς. Και σε, δηλαδή, στην πραγματικότητα είναι ένα δώρο πολλών εκατομμυρίων ευρώ. Έτσι είναι. Και επειδή πλησιάζει το δικαστήριο. Παρακαλώ, ποιο δικαστήριο? Του Αρείου Πάγου. Γιατί έχουν προσφύγει πλέον για την εφετειακή αυτή απόφαση του 19, με την οποία η περιφέρεια επανέφερε τα χρήματα, κατήργησε τις προηγούμενες αποφάσεις, οι εταιρείες έχουν προσφύγει στον Άριο Πάγο και αυτή εκδικάζεται τον Οκτώβριο. Ανησυχούμε λοιπόν για αυτή τη διαδικασία και ζητούμε από την Περιφερειακή Αρχή να ενεργοποιηθεί εν της πράγμαση, να αξιοποιήσει την νομική εμπειρία που υπάρχει, που οδήγησε σε επιτυχία την περιφέρεια το διάστημα το προηγούμενο, και να ολοκληρωθεί αυτή η υπόθεση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Γιατί όπως είπατε σωστά, είναι πολλά τα λεφτά. Είναι πολλά τα λεφτά. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα, ξέρω ότι εργάστηκαν, εγώ γνωρίζω προσωπικά τον κύριο Παντή και μιλάμε για έναν άνθρωπο, το τεχνικό γραφείο του οποίου έχει κάνει σπουδαία έργα ανά τη χώρα. Δεν είναι μια τυχαία εταιρεία. Το Μέγαρο Μουσικής. Το Μέγαρο Μουσικής, ακριβώς. Και άλλα μεγάλα. Δεν πρόκειται περί αυτού. Αλλά έχουμε... οι άνθρωποι αυτοί πρέπει. Ξέρετε, εσείς δεν ζούσατε στην Κέρκυρα, εγώ ήσασταν στην Κέρκυρα και το λέω για τους τηλεθεατές μας, τουλάχιστον όσοι παρακολουθούν τα πολιτικά και κοινωνικά πράγματα. Όλη αυτή η ιστορία είχε πομπόδεις εκφράσεις κατά καιρούς. Νομίζω ότι η μελέτη της σκοπιμότητας για το Λυρικό Θέατρο θα την έχετε δει, θα την έχετε ξεφυλίσει. Σωστά. Υπάρχει ένας αείμνηστος που ήταν στο χώρο της ευρύτερης αριστεράς, φίλος του αείμνηστου επίσης Τσούκα, ο οποίος μας έλεγε ότι θα κόβει 700 εισιτήρια σε 200 παραστάσεις το χρόνο. Για να μας πείσει ότι το περίφημο αυτό Λυρικό Θέατρο πρέπει να γίνει. Αγοράστηκε λοιπόν όλο αυτό το οικόπεδο με αίμα του κερκεραϊκού λαού. Και όλη αυτή η ιστορία θυμίζει το Μιλάγκρο με τον Κλάους Κίσκι. Δηλαδή μιλάμε για, ξέρω εγώ, μήπως από ένα σημείο και μετά, κύριε Γαλιατσάτο, μοροφιλοδοξίες μιας κοινωνίας που έρχονται τώρα εκ του αποτελέσματος να κρυφθούν έτσι. Λοιπόν, σας περιμένω στο στούντιο μία από τις προσεχείς μέρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Στον αέρα. Καλό βράδυ. Κυρίες και κύριοι, πάμε στο διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε πάντα μαζί στη ροή του Δελτίου Ειδήσεων του ΣΤΑΡΤ. Είναι βράδυ Παρασκευής, είναι 4 του μηνός και πάμε να δούμε αμέσως τώρα ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με ένα από τα εμβληματικά μνημεία της Κέρκυρας και ίσως από εκείνα τα οποία έχουν μια ιδιαίτερη σημασία και προσθέτουν μια δυναμική εικόνα στο ελληνικό τουριστικό προϊόν. Είναι το Αχίλιο, όπου έχουμε μια παρέμβαση, μια νέα παρέμβαση πιο σωστά, του Δημήτρη Μπιάνκη, του βουλευτή Κέρκυρας του Κινήματος Αλλαγής. Πάμε να το δούμε και αμέσως μετά πάμε στα των Σκουπιδιών και της ΔΕΙΑΚ. Έχουμε και εκεί εξελίξεις.
Επίσκεψη στο κτηριακό συγκρότημα του Αχιλλείου πραγματοποίησε ο βουλευτής του κινήματος αλλαγής Δημήτρης Μπιάνκης στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας που ανέλαβε για την κατάθεση ολοκληρωμένης πρότασης για την αξιοποίηση του μνημείου. Ο βουλευτής κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του πραγματοποίησε διεθνικές συναντήσεις τόσο με τη διοίκηση όσο και με τους συλλόγους εργαζομένων. Ο βουλευτής του κινήματος αλλαγής εξέφρασε την δυσαρέσκειά του για την κατάσταση που βρίσκεται αυτός ο χώρος και κατέθεσε την δική του πρόταση για την αξιοποίηση αυτού του ιστορικού μνημείου. Δυστυχώς η εικόνα που συνάντησα εκεί πάνω δεν ήταν καλύτερη. Υπάρχουν δύο διαφορετικά σωματεία τα οποία, αν θέλετε, υπάρχουν έρηδες μεταξύ τους, οι οποίες δεν είναι ουσιαστικές, αλλά έχουν να κάνουν με τη διαχείριση ουσιαστικά του μνημείου, και η οποία αντιπαράθεση έχει να κάνει και με τη διεύθυνση αυτή καθ' αυτή, με τη διοίκηση τη σημερινή του μουσείου. Θεωρώ ότι κάτω από αυτή τη λογική και με αυτό το κλίμα δεν μπορούν να επιτύχουμε μεγάλα θέματα και μεγάλα άλματα. Πρότεινα και στους δύο, τόσο στη διοίκηση του μουσείου όσο και στους εργαζόμενους, ότι πρέπει να πέσουν οι τόνοι, ότι πρέπει να υπάρξει διάλογος, πρέπει να υπάρχει τεκμηρίωση ως προς το μέλλον και την πρόταση. Και μέσα εκεί να εντάξουμε, αν θέλετε, και την καθημερινότητά μας. Στα πλαίσια αυτά, διαπίστωσα, σας λέω, ότι δεν υπάρχει η προβλεπόμενη και δεν θα έλεγα η προβλεπόμενη, αυτή που θα θέλαμε να είναι η συνεργασία μεταξύ των εργαζομένων και της διοίκησης, έτσι από κοινού να προσπαθήσουν να αξιοποιήσουν το μουσείο. Με κινήσεις του, αν θέλετε, σπασμωδικές, η διοίκηση, οι οποίες είναι στις παρυφές της νομιμότητας που αφορά τα δικαιώματα των εργαζομένων, κινείται προκειμένου να επιτύχει τη λειτουργία του συγκεκριμένου μουσείου. Και να αντιθέσει με τους εργαζόμενους, οι οποίοι, αν θέλετε, εμένουν σε δευτερευούση σημασία αντιπαραθέσεις και αφήνουν ουσιαστικά την πορεία και την ουσία του ζητούμενου, που για μας δεν είναι άλλο από την αξιοποίηση του συγκεκριμένου μουσείου. Μάλιστα, βουλευτής ανακοίνωσης τονίζει ότι το μνημείο πρέπει να φύγει από τους καθεστώς ομοιρίας από την αναρμόδια ΕΤΑΔ και να περάσει στο Υπουργείο Πολιτισμού μέσα σε μια ομάδα την οποία θα τη στελεχώνουν και οι τοπικές αρχές. Να φύγει από την ΕΤΑΔ, να πάει στο μουσείο και να δημιουργηθεί ένας φορέας καταρχήν με το μουσείο το συγκεκριμένο και μόνο, και με τη συμμετοχή των φορέων πρώτου και δευτέρου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης. Επιστήσαμε την προσοχή στη διοίκηση ότι όσο πιο γρήγορα μπορέσουν να εξελιχθούν οι εργασίες που είναι να γίνουν τόσο καλύτερα, αφενός, και αφετέρου τονίσαμε για άλλη μια φορά την αναγκαιότητα συνύπαρξης και σχεδιασμού από κοινού με τους εργαζομένους, χωρίς ακραίες κινήσεις και χωρίς κινήσεις που οδηγούν την υπόθεση σε αντιπαράθεση. Αυτός ήταν, αν θέλετε, ήταν η συμβουλή μας και η προσπάθεια την οποία δώσαμε τον καλύτερο εαυτό μας και προσπαθήσαμε να μεταφέρουμε με την παρουσία μας εκεί πέρα. Εμείς δεν μιλάμε για αυτό καθ' αυτό τις εργασίες αξιοποίησης του μουσείου. Εμείς μιλάμε για να δημιουργηθεί αυτός ο φορέας που θα μπορέσουμε εκεί μέσα από διάλογο να σχεδιάσουμε το αύριο του συγκεκριμένου μουσείου. Πρέπει να το απογειώσουμε. Και δεν απογειώνεται το συγκεκριμένο μουσείο, κύριε Καποδίστρια, με το να γίνονται κάποιες ιδιωτικές, αν θέλετε, γιορτές εκεί μέσα για να βγάζουμε κάποια χρήματα. Θέλει σχεδιασμό μακρόπνο, θέλει σχεδιασμό και αξιοποίηση στον καλύτερο δυνατό βαθμό. Λοιπόν, τώρα κυρίες και κύριοι, θα δούμε το θέμα των απορριμμάτων. Χθες κουβεντιάσαμε και με την Δήμαρχο, με την κυρία Μερόπη Ιδρέου, το τι ακριβώς έχει συμβεί με μια απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας σχετικά με διορθώσεις που πρέπει να γίνουν στην διαγωνιστική διαδικασία. Προσπαθούμε να καταλάβουμε εάν έχουμε να κάνουμε με την ορθότητα δημοσιευμάτων στον Αθηναϊκό Τύπο, τα οποία λένε ότι νοιάζεται στον αέρα η διαδικασία, ή έχουμε να κάνουμε με μια ακριβή αποτύπωση από την πλευρά της Προέδρου του ΣΥΡΔΙΣΑ, της κυρίας Μερόπης Ιδρέου και Δημάρχου Κερκυραίων και Διαποντίων. Θυμίζω ότι η κυρία Μερόπη Ιδρέου είπε ότι η διαδικασία συνεχίζεται, ο διαγωνισμός δεν ακυρώνεται, διορθώσεις θα γίνουν όπως ήθιστε σε τέτοιου τύπου διαγωνιστικές διαδικασίες. Μιλήσαμε σήμερα με τον κύριο Γιάννη Τρεπεχλή, τον πρώην Δήμαρχο Κερκυραίων και επικεφαλή της μείζωνος μειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Πάμε να δούμε και εδώ το ρεπορτάζ. Γνωστή η ένσταση μιας εταιρείας που είχε προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας σχετικά με το εργοστάσιο ολοκληρωμένης διαχείρισης. Και χθες είχαμε και την Δήμαρχο τηλεφωνικά στην εκπομπή μας, η οποία μας δήλωσε ότι δεν διακόπτει ο διαγωνισμός. Ξέρετε ότι πλέον επαναδημοκρατείται, μπαίνουμε σε αυτό το στάδιο. Απλά θα πρέπει να πραγματοποιηθούν κάποιες τροποποιήσεις. Εσείς από τη δικιά σας σκοπιά, ποια είναι η εκτίμησή σας και πώς αποτιμάτε αυτήν την εξέλιξη? Η εκτίμησή μου, κύριε Καποδίστρια, είναι ότι από την αρχή έγινε λάθος η προσέγγιση σε ένα μεγάλο διαγωνισμό, ο οποίος θέλει αυξημένη, αν θέλετε, τεχνοκρατική προσέγγιση, και αυτό το είχαμε επισημάνει από την αρχή. Οι διορθώσεις τις οποίες επισήμανε στη συγκεκριμένη περίπτωση το
δικαστικό σώμα το ελεκτικό, ήταν επισημάνσεις τις οποίες είχα καταθέσει από την αρχή και τις επιφυλάξεις. Και βεβαίως το έργο αυτό μπήκε σε ταλαιπωρία, διότι υπήρχαν εγωιστικές συμπεριφορές από την πλευρά της πλειοψηφίας, της οριακής πλειοψηφίας. Κοιτάξτε να δείτε, το έργο αυτό το έχει ανάγκη ο τόπος, κύριε Καποδίστρια, το έχουν επισημάνει όλες οι παρατάξεις ομόφωνα εδώ και αρκετά χρόνια. Το έργο αυτό τραυματίστηκε από την προηγούμενη δημοτική αρχή, η οποία ήθελε έναν σχεδιασμό από την αρχή, χωρίς να έχει κανένα τρόπο για την πρότασή της και το σχεδιασμό της να είναι ρεαλιστικός και αποτελεσματικός. Ήρθε και η νέα δημοτική αρχή, η οποία προσπάθησε να βάλει δίθεν τη δικιά της σφραγίδα και τις δικές της πινελιές, αλλά για να δείξει ότι αυτή είναι αποτελεσματική, αλλά αποδείχθηκε ότι όταν πειράζεις μεγάλα έργα και δεν λειτουργείς τεχνοκρατικά και μέσα σε νομικό έλεγχο, τα αποτελέσματα είναι αρνητικά. Το έργο μπήκε σε περιπέτεια και είναι λυπηρόν μετά από 6 χρόνια να μην μπορούμε και η σημερινή δημοτική αλλά και οι προηγούμενοι να κάνουν ένα διαγωνισμό, τον οποίο, γιατί δεν είναι εγωιστικό αυτό, η παράταξη του Γιάννη του Τρεπεκλή ως δήμαρχος στην προηγούμενη δημοτική περίοδο και βεβαίως η συντριπτική πλειοψηφία της αντιπολίτευσης, της Μίζωνος αντιπολίτευσης τότε, καταθέσαμε μία πρόταση για διαγωνισμό η οποία δεν είχε ούτε μία ένσταση. Το έργο βγήκε στον αέρα, ήμασταν έτοιμοι να δεχτούμε τον εργολάβο και εμείς ξαναρχίσαμε από το μηδέν. Αλλά όταν μπορείς να υποστηρίξεις και το επόμενο βήμα, ας κάνεις και έναν άλλο σχεδιασμό, εγώ θα το συγχωρούσα. Αλλά οδηγήσαμε αυτό το έργο σε θολά νερά, χωρίς να ξέρουμε ποιος είναι ο στόχος, και αυτή η επιπολαιότητα, εγώ δεν λέω σκοπιμότητες, σήμερα αποδεικνύεται, αν θέλετε, και από φορείς οι οποίοι έχουν και μηχανισμούς, οι οποίοι έχουν ευθύνη του ελέγχου αν διαδικασίες γίνονται με το σωστό τρόπο. Κυρίες και κύριοι, έχουμε μια εξέλιξη όσον αφορά τη ΔΕΙΑΚ. Θα δείτε και θα καταλάβετε περισσότερα στο ρεπορτάζ του Βαγγέλη Καποδίστρια. Στην ακύρωση της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποντίων Νήσων που αφορούσε τη συγκρότηση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΔΕΙΑΚ, προχώρησε η αποκεντρωμένη διοίκηση Πελοποννήσου, Δυτικής Ελλάδας και Ιωνίων Νήσων. Στο έγγραφό της, η αποκεντρωμένη τονίζει ότι στην παρούσα περίπτωση φαίνεται πως δεν διευκρινίζεται η εμπειρία ή γνώση συναφής με το αντικείμενο της επιχείρησης των δύο προτενόμενων λαϊκών ή μη αιρετών μελών, καθώς και το αντικείμενο της επιχείρησης για τα δύο προτινόμενα λαϊκά μέλη. Ενώ σύμφωνα με τα προαναφερόμενα, κάτι τέτοιο απαντείται. Εμείς είχαμε προειδοποιήσει πολλές φορές μέσα στο Δημοτικό Συμβουλίο την κυρία Ιτρέου και τον κύριο Νεράντση που συγκυβερνούν, αφού δώσαμε μια πίστοση χρόνου και δείξαμε ανοχή και σε άλλες παράνομες ενέργειες, να μην συνεχίζονται οι παρανομίες. Ούτε η Δημοκρατική Εκτροπή δεν ακούγαν. Στη διαδικασία ψήφισης εκπροσώπων του Δημοτικού Συμβουλίου και δύο λαϊκών μελών για το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΑΚ, αρνήθηκαν να βάλουν σε ψηφοφορία την πρότασή μας και ας έπαιρναν και μία ψήφο για τον κύριο Κιτσάκη ως λαϊκό μέλος. Αυτό μας ανάγκασε, για να υπερασπιστούμε τη δημοκρατία, να προσφύγουμε στην αποκεντρωμένη διοίκηση, η οποία έκανε δεχτή την προσφυγή μας και ακύρωσε την εκλογή. Την απόλυτη ευθύνη για την καθυστέρηση την έχει η κυρία Ιδρέου, η οποία έφερε καταρχήν με 1 χρόνο καθυστέρηση το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο Κερκυραίων ή Κεντρικής Κερκυράς, και δεύτερον διότι παρά την προειδοποίησή μας παραβίασαν τη δημοκρατική τάξη και παρανόμησαν. Είναι θετικό γιατί αλλάζει πλέον και η νομολογία της αποκεντρωμένης. Η Δήμαρχος Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποντίων Νήσων σε επικοινωνία που έχει με το ΣΤΑΡ τόνισε. Όσον αφορά την προσφυγή του κ. Καλούδη, υπήρξε απορριπτική από την αποκεντρωμένη, ενώ όσον αφορά την απόφαση αυτή καθ' αυτή, σε έλεγχο νομιμότητας που έγινε, η αποκεντρωμένη, κατά την υποκειμενική μου άποψη, μη ορθώς, θεωρεί ότι τα δύο λαϊκά μέλη πρέπει να πληρούν συγκεκριμένες προϋποθέσεις, ενώ κάτι τέτοιο δεν προκύπτει από τη σχετική εγκύκλιο και από το πρόσφατο ΦΕΚ αναφέρει ξεκάθαρα ότι η επιλογή των δύο μελών ορίζεται από τη Δημοτική Αρχή. Η Δημοτική Αρχή θα προβεί στις διαδικασίες για να αποκαταστήσει την νομιμότητα της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου. Μου έστειλε ένα μήνυμα χθες. Μισό λεπτό, κύριε Κοντέ. Ωραία, θα του το πω αμέσως μετά. Θα σου πω, να δείξω κι εγώ ελεύθερα. Αφού με βλέπεις που πνίγομαι.
Κάνε πάστα για διαφημίσεις, Μισκάσο. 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 Λοιπόν, είναι ο Κυριάκος Μάνες μαζί μου, επέστρεψε και γι' αυτό, γι' αυτό μπήκε στη ροή του δελτίου. Εμβόλυμο αυτό το σπινάκι. Θα σχολιάζει. Μην μας κάσεις απόψε. Και για πρώτη μέρα βραδιά μετά την επιστροφή μου. Μετά. Καλησπέρα, Κυριάκο. Ναι, καλησπέρα, αλλά θα εξηγήσει τώρα στους τηλεθεατές και σε μένα που έσκασα από το Βίχα και τα μάτια μου είχαν γίνει σαν τζουμπομπόλους. Ναι. Ποιος είναι αυτός ο Βίκ για τον οποίο επέμενες να μου πεις την ιστορία του. Και εγώ έσκαγα στο Βίχα. Ποιο είναι αυτό ο Βίκ, τέλο πάντων. Έπρεπε να τον ξέρω. Στο υπάρχει θέμα, προφανώ. Ποιο είναι αυτό ο Βίκ που με έκανε να σκάσω. Στο υπάρχει θέμα. Λοιπόν, πάμε να σχολιάσουμε λίγο γρήγορα, γιατί ο χρόνο είναι αντίπαλο και αμέσω μετά πρέπει να δούμε και κάποια ακόμη ρεπορτάζ. Σχετικά με τούτα εδώ τα απίθανα τα οποία συμβαίνουν. Η ιστορία του εργοστασίου ολοκληρωμένη διαχείριση, το είδε, το είδα. Γράφει πιένες απίθανου τύπου στον Αθηναϊκό. Θυμάστε τι σου είπα ένα βράδυ. Ναι, ότι τσακώνονται τα βουβάλια και θα την πληρώσουν τα βατράχια. Και δεν είναι ξεκάθαρο μετά την ένσταση της Στέρνα που έγινε αποδεκτή από την αρμόδια επιτροπή, αν πάμε στο σύνολό της σε επαναδημοπράτηση. Όχι, δεν πάμε. Για την οποία επιμένει ένα δημοσίευμα κεντρικής εφημερίδας και site που τα έχει αναλυτικά παρουσιάσει, και απ' την άλλη η Μερόπη Δρέου δηλώνει και σε εμάς ξεκάθαρα ότι αυτό δεν αλλάζει τη διαδικασία. Έγιναν οι τροποποιήσεις, το κύρος της διακήρυξης και των όρων είναι πολύ καλό, η ζωή συνεχίζεται. 10 σημεία η Τέρνα έχει προσβάλει με την προσφυγή της. Απερίφθησαν τα 6, έγιναν δεκτά τα 4. Ελάσσον σημασίας, λέει η κυρία Ιδρέου. Επαναδιατυπώνονται στην προκήρυξη. Καταθέτουν ή συμμετέχονται στην ήδη υπάρχουσα διαγωνιστική διαδικασία τις προτάσεις τους και η διαδικασία συνεχίζεται κανονικά. Ναι, η διαδικασία όμως πάει πίσω, η διαδικασία της διακήρυξης δεν είναι εύκολο να γίνεται με μπαλώματα. Γιατί ενδεχομένως με τις τροποποιήσεις αλλάξει κατά τη το περιεχόμενο. Ναι. Της διακήρυξης. Αυτό σημαίνει ότι οι κινήσεις πρέπει να είναι πολύ υπεύθυνες, προσεκτικές και βεβαίως κάποιες από τις εταιρείες που κατά καιρούς έχουν εκφράσει επιφυλάξεις ή έχουν καταθέσει ενστάσεις να μην θέλουν να το τραβήξουν μέχρι το τέλος. Ωραία, σύμφωνοι. Γιατί το τέλος ξέρεις πώς διαγράφεται. Χάνουμε πολύτιμο χρόνο με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τη διαχείριση των απορριμμάτων στο νησί μας. Αν δεν δημοπρατηθεί μέχρι τέλος του χρόνου, είναι στον αέρα, στην κυριολεξία. Αν δεν ολοκληρωθεί η δημοπράτηση. Αν δεν γίνει ο διαγωνισμός. Ναι, ναι, ναι. Έχει αν γίνει ο διαγωνισμός, αν δεν βγει ο μειοδότης. Ακριβώς. Ναι, ναι. Χάνονται ενδεχομένως τα χρήματα και μετά γεννάται το ερώτημα. Πώς θα ξαναέρθει πίσω ως εργοστάσιο δημοσίου και διαδημοτικού ελέγχου ή ως ΔΙΤ. Ωραία. Που η κυβέρνηση προφανώς επαναφέρει στο τραπέζι, γιατί βλέπουμε στο και άλλες αποφάσεις θέματα, για λοιπόν, τα εργοστάσια ανά τη χώρα. Τώρα ένα σχόλιο για τη ΔΕΙΑΚ. Κοίταξε τώρα, η αποκεντρωμένη διοίκηση και η αρμόδια επιτροπή δεν κάνει δεκτή την προσφυγή του The Point του Γιώργου Καλούδη, την απορρίπτει, αλλά ψάχνοντας εκεί πέρα οι προϊστάμενοι και οι φυστάμενοι βρίσκουν ένα κενό. Και τελικά δεν δέχονται την απόφαση για τα δύο λαϊκά μέλη. Το ένα είναι τη συμπολίτευση. Ακριβώς. Στο διοικητικό συμβούλιο της ΔΕΙΑΚ. Αυτό σημαίνει ότι κάποιο λάθος έχει γίνει. Η Μερόπη Δρέου δηλώνει πως εκ των υστέρων υπάρχει μια αλλαγή της νομοθεσίας, μια τροποποίηση που της δίνει τη δυνατότητα να επιλέξει δύο λαϊκά μέλη που δεν έχουν και βιογραφικό με εμπειρία και προηγούμενη θητεία στην επιχείρηση. Λοιπόν, σε αυτό, λίγη ώρα συνεχίζουμε. Η τροποποίηση πότε έγινε, αφότου ελήφθη η απόφαση. Ήξερε την τροποποίηση πριν λάβει την απόφαση. Σημασία έχει ότι θα προσφύγει σε μια δεύτερη επιτροπή η ΔΕΙΑΚ προκειμένου να επαναφέρει στην τάξη την απόφαση με τα δύο λαϊκά μέλη. Κυρίες και κύριοι, πάμε τώρα να δούμε τη σημερινή κινητοποίηση που έκαναν στους δρόμους της Κέρκυρας οι ξενοδοχοί πάλι. Ήταν μια κινητοποίηση την οποία είχε ανακοινώσει το Συνδικάτο Τουρισμού Επισυντισμού και πάμε να δούμε περισσότερα.
Την πρώτη του κινητοποίηση πραγματοποίησε μετά τις εκλογές στο Συνδικάτο Ξενοδοχείου Υπαλλήλων και Επισκεπτισμού Τουρισμού. Το σημείο συνάντησης των εργαζομένων του τουρισμού και του επισκεπτισμού ήταν ο πεζόδρομος της Ευγενείου Βουλγάρεως, όπου πραγματοποιήθηκε συγκέντρωση και ομιλία από τον πρόεδρο του Συνδικάτου, Σταμάτη Πελέη. Αρκετός κόσμος εδώ στο παρόν, θέλοντας να δείξει με αυτόν τον τρόπο την αγωνία του και τον δύσκολο χειμώνα που έρχεται, καθώς όπως πολλές φορές έχει επισημάνει το Συνδικάτο, οι εργαζόμενοι θα περάσουν το χειμώνα με μισθούς πείνας. Μάλιστα, ο Σταμάτης Πελέης, μιλώντας στο Start, έβρασε την ικανοποίησή του για την συμμετοχή της πορείας και τόνισε πως οι εργαζόμενοι θα μπουν σε ένα νέο κύκλο κινητοποιήσεων. Ξεκινάμε με νέο κύκλο κινητοποιήσεων την περίοδο του φθινόπωρου και του χειμώνα, διεκδικώντας την αύξηση του προγράμματος στήριξης με επέκτασή του για τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο, με αύξηση του ποσού έστω και αναδρομικά στο ύψος της κλαδικής συλλογικής σύμβασης, με την καταβολή άδειας επιδόματος αδείας αποδογών και δώρου Χριστουγέννων από τους εργοδότες και στους εργαζόμενους τους οποίους εργαστήκανε, αλλά και τους εργαζόμενους οι οποίοι ήταν σε αναστολή, και βεβαίως επίδομα ανεργίας από τον Νοέμβρη και μετά για όλους τους μήνες μέχρι να επαναπροσληφθεί ο εργαζόμενος, χωρίς όρους και προϋποθέσεις, χωρίς 50, χωρίς 100, χωρίς 150 ένσημα ή χωρίς μία-δύο χρονιές, χωρίς όρους και προϋποθέσεις για όλους τους εργαζόμενους που εργάστηκαν στον επισκεπτισμό τουρισμό, για όλους τους εργαζόμενους που εργάστηκαν με οποιαδήποτε σχέση εργασίας ή σύμβαση. Παράλληλα, ζητάμε να ενταχθεί τώρα ο επισκεπτισμός τουρισμός στο πρόγραμμα στήριξης με αναδρομική ισχύ, διότι το οφείλει η κυβέρνηση στους εργαζόμενους αυτούς, οι οποίοι εργάζονται σκληρά και είναι εκατοντάδες χιλιάδες σε ολόκληρη τη χώρα και δεν μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες τους με εισόδημα είτε 1.200 ευρώ η μισή, είτε με καθόλου εισόδημα για ένα ολόκληρο χρόνο υπόλοιπο. Συνέχεια ακολούθησε πορεία, η οποία κατέληξε στην Ανοσιάτα, που ήταν η προγραμματισμένη συγκέντρωση των εκπαιδευτικών με τις δύο διαδηλώσεις να ενώνουν τις φωνές τους. Το χώρο της παιδείας στάθουμε τώρα, που σήμερα το πρωί έγινε μια πολύ ενδιαφέρουσα σύσκεψη στην οποία προείδευσε η εντεταλμένη Δημοτική Σύμβουλος, η κυρία Ζερβού. Μια σύσκεψη που οργανώθηκε από το Δήμο Κερκυραίων και Διαποντίων, στην οποία συμμετείχαν και παράγοντες εκπαιδευτικής διαδικασίας. Για το περιεχόμενο αυτής της σύσκεψης θα δούμε περισσότερα στο ρεπορτάζ. Πλέον το άνοιγμα των σχολείων έχει οριστικοποιηθεί με αποτέλεσμα οι διαδικασίες των φορέων της εκπαίδευσης να επισπεύδονται, καθώς φέτος θα κληθούν διαχειριστούν τη νέα κατάσταση που αφορά τη διαχείριση της πανδημίας του κορονοϊού και μέσα στις τάξεις. Το πρωί της Παρασκευής πραγματοποιήθηκε σύσκεψη στο κτίριο του πρώην ΔΟΠΑΠ στο Φαλιράκι, στην οποία συμμετείχαν οι προϊστάμενοι των παιδικών σταθμών, καθώς και οι πρόεδροι του ΣΥΚΙΠΑ και η εντεταλμένη Δημοτική Σύμβουλος Παιδείας Μαρία Ζερβού. Αντικείμενο της συνάντησης ήταν τα βασικά θέματα που αντιμετωπίζουν οι παιδικοί σταθμοί, με κύριο θέμα την διαπαιδαγωγή στον παιδί. Στο νέο καθεστώς που προβλέπει χρήση μάσκας. Και οι δύο πλευρές εξέφρασαν την ικανοποίησή τους, καθώς τα περισσότερα ζητήματα έχουν διευθετηθεί. Τηρώντας, σας λέω πάντα, τα υγειονομικά πρωτόκολλα και όσο ο καιρός το επιτρέπει, και οι περισσότερες δράσεις θα πρέπει να γίνονται στον αυλιοχώρο, σε εξωτερικό χώρο. Κάλλιστα, με τα παιδιά μπορούμε να περάσουμε και μια ολόκληρη μέρα στην αυλή μας. Σας λέω, πάντα τηρώντας τα υγειονομικά πρωτόκολλα. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν, και όχι μόνο επειδή το είπαμε σήμερα, θα έχουμε συνεχείς επιμορφωτικές συναντήσεις με τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς και εκ της ιδιότητός μου, δηλαδή, είναι κάτι που πρέπει και οφείλω να το κάνω, ώστε να περάσει προς τα παιδιά με τον πλέον ανώθυνο τρόπο και ακίνδυνα. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα το οποίο δεν λύνεται. Αυτό δηλαδή, ο βασικός προβληματισμός ήταν αυτός. Η χρήση μάσκας και πόσο απρόσωπο είναι αυτό σε ένα παιδί το οποίο έρχεται πρώτη φορά σε ένα χώρο που δεν μας γνωρίζει. Τα προβλήματά μας είναι βασικότερα η προσαρμογή των νέων παιδιών, γιατί επειδή είναι η πρώτη χρονιά που χρησιμοποιούμε μάσκα προσώπου, είναι λίγο απρόσωπο, οπότε αυτό είναι ο βασικός προβληματισμός μας. Ένα πολύ αρχικό στάδιο, όπου κληθήκαμε όλες οι προϊσταμένες και υπεύθυνοι των σταθμών να μεταφέρουμε τους δικούς μας προβληματισμούς και του προσωπικού μας. Έχουμε βρει λύσεις στα περισσότερα προβλήματα μέχρι τώρα. Μάλιστα, όπως ανακοίνωσε και η πρόεδρος του ΣΥΚΙΠΑ, Μαρία Ζερβού, υπεγράφηκε σύμβαση με παιδίατρο, η οποία θα είναι στη διάθεση των παιδικών σταθμών. Ξεκινάμε τη Δευτέρα με τις επαναφοιτήσεις των νηπίων και θα γίνεται σταδιακή προσαρμογή.
Το πιο σημαντικό από όλα, και πρέπει να το πούμε και πρώτο για να καθησυχάσουμε και τους γονείς, είναι ότι υπογράφτηκε η σύμβαση με παιδίατρο και θα έχουν στη διάθεσή τους οι συνάδελφοι ανά πάσα στιγμή την παιδίατρό μας να τη συμβουλεύονται και η οποία θα επισκέπτεται και σε τακτά χρονικά διαστήματα όπως προβλέπει το πρωτόκολλο, θα επισκέπτεται τα σχολεία για να δίνει λύσεις και απαντήσεις. Είναι κάτι που μέχρι σήμερα δεν υπήρξε και ήταν άκρως απαραίτητο. Ήταν το πρώτο μας μέλημα. Θα τηρηθούν όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα. Και επίσης συζητήσαμε με τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς ένα μεγάλο κομμάτι των παιδαγωγικών δράσεων που πρέπει να κάνουν πάνω σε αυτό, γιατί ζούμε κάτι πρωτόγνωρο. Και το ξεκίνημα των παιδιών και το πώς θα έρθουν στο σχολείο και ότι θα αντιμετωπίσουν τις μάσκες των συναδέλφων και δεν θα βλέπουν. Όλα αυτά τα διαχειριστήκαμε, κάναμε τις προτάσεις μας για τον παιδαγωγικό τρόπο προσέγγισης, ώστε τα παιδιά πραγματικά να νιώσουν ότι μάλλον παίζουμε, κάνουμε ένα παιχνιδάκι και δεν είναι αυτή τελικά η ζωή μας, είναι για λίγο διάστημα, έτσι. Θα γίνει μια πολύ ουσιαστική προσέγγιση σε αυτό. Κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν τα βασικά δεδομένα της σημερινής ειδησιογραφίας, όπως τα είδαμε, όπως την προσεγγίσαμε και όπως τα καταγράψαμε στη ροή του δελτίου μας. Πολλά περισσότερα θα πούμε και θα σχολιάσουμε απόψε το βράδυ στην ενημερωτική εκπομπή «Υπάρχει θέμα». Θα κουβεντιάσουμε και πολλά από αυτά τα οποία είδατε να προσεγγίζουμε στη ροή της ενημέρωσής σας στο δελτίο ειδήσεων. Με τον κύριο Κουμάνεση, μαζί, εδώ, στο ίδιο στούντιο, σε πολύ λίγα λεπτά ξανά μαζί.